Φίλες και φίλοι, γεια σας. Άλλη μια φορά μαζί. Εδώ προσπαθώ να τακτοποιήσω το υπόγειο και να συναρμολογήσω δύο σειρές με ράφια, με μεταλλικές κολόνες και ξύλινα ράφια, δύο διαφορετικών εταιριών. Το ένα, το δεξί, το έχω πάρει περίπου στο 2020 από μια γνωστή γερμανική αλυσίδα σούπερ μάρκετ. Και το άλλο το πήρα πριν μερικές μέρες, είναι της εταιρείας Bormann. Λοιπόν, και μου έκανε τεράστια εντύπωση η ποιότητα και το βάρος του τι αγόρασα με κάποια χρήματα το 2020 και τι το 2025. Μπορείτε να δείτε και από τη διάσταση αμέσως τη διαφορά. Αυτό είναι περίπου στους 8 πόντους πάχος και αυτό είναι περίπου στους 5. Είχα πάρει αρκετά από αυτά τα ράφια, μου περίσσεψε μία στοιχεία, την κράτησα για το μέλλον, ήρθε η ώρα να τη χρησιμοποιήσω. Αυτό εδώ είναι ασήκωτο. Αυτό εδώ το σήκωσα πολύ εύκολα, το έβαλα και στη μοτοσυκλέτα και το μετέφερα στο σπίτι. Αυτό αγοράστηκε στα 20 ευρώ το 2020 σε προσφορά. Η κανονική τιμή νομίζω ήταν γύρω στα 30-34 ευρώ. Αυτό εδώ ήρθε στο σπίτι, το έφερα στο σπίτι με τα μεταφορικά 38 ευρώ. Η αλυσίδα σούπερ μάρκετ που προανέφερα είχε και αυτή αυτές τις μέρες σε προσφορά, υποτίθεται, ράφια αντίστοιχα, τα οποία είχαν τη διάσταση αυτή, παρότι αυτό εδώ είναι 1 μέτρο, είναι αυτό στο μήκος, ενώ αυτό είναι 90 πόντους. Είχε πάλι σε 90 πόντους, αλλά σε αυτό του τύπου τα ράφια πάρα πολύ λεπτά. Στο πάχος, εδώ βλέπετε ότι αυτό εδώ το πάχος του κάθε ραφιού είναι περίπου στον 1 πόντο, ενώ αυτό θα δείτε ότι είναι περίπου στο μισό εκατοστό. Ας δούμε λοιπόν το βάρος. Σε μια πιδαπέδια ζυγαριά έχω βάλει τον Bormann, το οποίο ζυγίζει μόλις 14,8. Το έχω ίσα ίσα αφήσει 14,7-14,8 κιλά. Και εδώ είναι το ράφι που έχω αγοράσει το 2020, είναι στα 26 κιλά. Σχεδόν διπλάσιο βάρος το ένα ράφι από το άλλο. Είναι βαμμένο με ηλεκτροστατική βαφή και ξέρω πολύ καλά ότι η ποιότητά του είναι εξαιρετική, διότι έχω τοποθετήσει άλλα 3 τέτοια σε χώρο με πολλή υγρασία και δεν έχει πάθει εδώ και 5 χρόνια τίποτα. Αυτό εδώ είναι γαλβανιζέ της Bormann και θα το ανοίξουμε να το συναμολογήσουμε, να δούμε και πώς συναμολογείται, αλλά και να δούμε και την ποιότητά του τελικά σε σχέση με το παλιό αυτό εδώ. Συνοψίζοντας αυτή την εισαγωγή πριν συναμολογήσουμε τα ράφια, συνοψίζοντας διαπιστώνουμε ότι αυτό, ναι μεν σε προσφορά, τώρα δεν υπάρχει κάποια προσφορά αντίστοιχη, το πήρα στο 1/4 της τιμής, διότι το βάρος είναι διπλάσιο από εκείνο εκεί. Αυτό αγοράστηκε στα 20 ευρώ, αυτό στα 38, δηλαδή πες 40, 38 και κάτι, πες 40, ενώ αυτό εδώ είναι το διπλάσιο βάρος σε μέταλλο και ξύλο. Ενώ εκεί και βαμμένο ηλεκτροστατικά, ενώ αυτό εδώ είναι γαλβανιζέ με το μισό βάρος και τη διπλάσια τιμή. Καλή μας χώνευση.